lifestyle. Ποιος είναι αυτός ο άνδρας ο οποίος δεν θέλει να κερδίζει εντυπώσεις? Φυσικά η απάντηση είναι ότι όλοι λίγο πολύ το θέλουμε. Και αυτό είναι ένα βίντεο που θα σου δείξει 5 συνήθειες για να κερδίζεις πάντα τις εντυπώσεις. Από ό,τι κατάλαβες, μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο θα ξέρεις ποιες είναι οι συνήθειες για να κερδίζεις συνέχεια τις εντυπώσεις. Όμως, πριν φτάσεις μέχρι εκεί, είναι σημαντικό και για εμάς, γιατί μας βοηθάς πολύ, να κάνεις ένα like, ένα subscribe και να πατήσεις το καμπανάκι για να ενημερώνεσαι για τα βίντεό μας. Όλοι θέλουν να κερδίζουν τις εντυπώσεις και η αλήθεια είναι πως όταν γνωρίζεις έναν άνθρωπο, θέλεις να έχεις στο μυαλό του μια εικόνα ιδανική για εσένα. Και σίγουρα έχεις βρεθεί σε μια τέτοια κατάσταση που θέλεις οπωσδήποτε να δείξεις τον καλύτερο εαυτό σου. Και εκεί συμβαίνουν συνήθως δύο πράγματα. Νούμερο 1, δεν ξέρεις πώς να το κάνεις. Και νούμερο 2, το κάνεις πάρα πολύ υπερβολικό, με αποτέλεσμα να δείχνεις υπερπροσπάθεια και τελικά να έχεις τα αντίθετα αποτελέσματα. Οπότε, ξεκινώντας από το δεύτερο πρόβλημα, να σου πω ότι εδώ υπάρχει μια μεγάλη αντίφαση. Όσο περισσότερο προσπαθείς να δείξεις τον καλύτερο εαυτό σου σε κάτι, τόσο περισσότερη ένταση δημιουργείς. Οπότε, να έχεις στο μυαλό σου ότι δεν χρειάζεται να εντυπωσιάσεις κανέναν και να συμπεριφέρεσαι πιο χαλαρά και άνετα σε όλες τις συζητήσεις, σε όλες τις καταστάσεις που μπορεί να βρεθείς, σε οποιοδήποτε event και να γίνεται. Όποιος και να είναι ο άνθρωπος γύρω σου, εσύ θα πρέπει να είσαι χαλαρός και να μην προσπαθείς να εντυπωσιάσεις, αλλά να παρουσιάσεις αυθεντικά τον εαυτό σου και την προσωπικότητά σου. Γι' αυτό λοιπόν η πρώτη συνήθεια που σου προτείνω είναι το άγγιγμα. Το άγγιγμα είναι πολύ βασικός παράγοντας γενικότερα στο να έρθεις σε αλληλεπίδραση και σε επικοινωνία με άλλους ανθρώπους. Όμως, εάν είσαι από τους ανθρώπους που δεν αγγίζουν, το καταλαβαίνω απόλυτα. Γι' αυτό θέλω να πάρεις μια απόφαση τώρα και να πεις ότι για τον επόμενο μήνα θα είμαι εκείνος ο περίεργος άνθρωπος που θα αγγίζει τους πάντες. Να θυμάσαι ότι διωγγώνεται ακόμα περισσότερο η δυσκολία του αγγίγματος όταν συνέχεια παρατηρείς τους άλλους πώς αγγίζονται μεταξύ τους. Και νούμερο 2, όταν έχεις συνειδητή και δείχνεις ότι σκέφτεσαι πάρα πολύ να αγγίξεις τον άλλον. Οι δύο πιο εύκολοι τρόποι για να αναπτύξεις το άγγιγμά σου είναι οι εξής. Νούμερο 1, οι χειραψίες. Μην αφήνεις κανέναν χωρίς να κάνεις χειραψία και μην τις παρακάμπτεις όταν σου τις κάνουν εκείνοι. Είναι από τους πιο εύκολους τρόπους για να αγγίξεις. Και νούμερο 2 είναι το κοινωνικό άγγιγμα. Κατά τη διάρκεια κάποιας συζήτησης, ξεκίνα να αγγίζεις σαν να είναι φυσιολογικό για εσένα, αλλά απέφυγε τις κλειδώσεις γιατί ο άλλος θα νομίζει ότι θέλεις να τον ελέγξεις και άγγιζε κυρίως στον ώμο ή στους πύχες. Η επόμενη συνήθεια που σου προτείνω να αναπτύξεις είναι η θετικότητα και να ξέρεις ότι η θετικότητα πάντα κερδίζει. Δεν μπορώ να καταλάβω τους ανθρώπους που γνωρίζουν καινούργια άτομα και είναι πολύ σοβαροί, μετρημένοι και δεν κάνουν ούτε ένα αστείο, δεν σπάνε καθόλου το χαμόγελο. Προσπάθησε να εισάγεις θετικότητα με τους παρακάτω τρόπους. Ο πρώτος τρόπος είναι το πείραγμα. Είναι παραδοσιακά ένας από τους καλύτερους τρόπους για να κάνεις ένα αστείο με θετικό αντίκτυπο. Για παράδειγμα, αν ακούς τι λέει το άλλο άτομο, σίγουρα θα βρεις κάτι και το μόνο που πρέπει να προσέξεις είναι να μην γίνεις προσβλητικός. Ο δεύτερος τρόπος είναι να προσπαθήσεις να ανεβάσεις τους άλλους. Έτσι συμπεριφέρεται ένας άνδρας ο οποίος είναι ηγέτης. Προσπαθεί συνέχεια να ανεβάσει και να ανυψώσει τους άλλους. Γι' αυτό λοιπόν προσπάθησε να ενισχύεις αυτό που λέει ο άλλος με το να συμμετέχεις, να τονίζεις τα σημεία τα οποία είναι αστεία, εκφράζοντας ότι είναι αστείο ή γελώντας με αυτά και δείξεις στους άλλους ότι αξίζει να ακούσουν και εκείνοι τον άνθρωπο που μιλάς. Νούμερο 3. Επέκτηνε και ενθάρρυνε τη θετικότητα. Για παράδειγμα, όταν μιλάει κάποιο άλλο άτομο και λέει κάποιο αστείο, εκτός από το θα το αναγνωρίσεις και θα το τονίσεις, εσύ μπορείς να το επεκτείνεις λέγοντας κάτι που ενθαρρύνει παράλληλα τον συνομιλητή να συνεχίσει. Εκτός από το να εισάγεις θετικότητα με το δικό σου τρόπο, η επόμενη συνήθεια που σου προτείνω να αναπτύξεις είναι να παρατηρήσεις και τη θετικότητα των ανθρώπων που έχεις γύρω σου και παράλληλα να την ενισχύσεις. Για παράδειγμα, εάν κάποιος λέει ένα αστείο, ενίσχυσέ το με τον τρόπο ή με κάποιους τρόπους που θα σου πω στη συνέχεια. Δεν λέω να χαζογελάς και να καρκαρίζεις για οποιοδήποτε λόγο, απλά μείνεις σε μια παρέα και είσαι άγαλμα ενώ οι άλλοι γελάνε και λένε κάτι θετικό. Εσύ αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να παρατηρήσεις τη θετικότητα και στους άλλους και να την ενισχύσεις. Ο πρώτος τρόπος είναι η μίμηση. Δηλαδή, μπορείς να αντιγράψεις μια κίνηση ή φράση που κάνει για να ενισχύσεις αυτό που λέει. Ειδικά εάν η κίνηση ή η φράση που κάνει είναι κάτι αστείο. Ο δεύτερος τρόπος είναι να ψάχνεις την ευκαιρία. Δηλαδή, να μπορείς να αναγνωρίσεις ότι αυτό που είπε είναι αστείο και να χτίσεις επάνω σε αυτό και στη συνέχεια να πεις κάτι δικό σου, υπονοώντας ότι πήρες την ιδέα από εκείνον. Σε αυτό το σημείο θα σε διακόψω από το βίντεο μόνο για μερικά δευτερόλεπτα και αυτό για να σου πω κάτι πολύ σημαντικό. Και αυτό είναι να μείνεις συντονισμένος στο κανάλι μας στο YouTube στις 16 του μήνα, στις 6 ώρα, για να δεις κάτι τελείως ξεχωριστό και κάτι το οποίο γίνεται για πρώτη φορά. Η τέταρτη συνήθεια για να κερδίσεις εντυπώσεις είναι να κάνεις γνήσια κοπλιμέντα
σε όλους. Όμως δεν εννοώ να κάνεις συνέχεια κομπλιμέντα, αλλά το καλύτερο είναι να γίνονται με το σωστό τρόπο. Ο πρώτος τρόπος είναι να το κάνεις για εκείνον που μιλάει. Δηλαδή, είναι τα θετικά σχόλια που είναι βγαλμένα από κάτι ξεχωριστό για εκείνον και θα ταυτιστεί με αυτά. Ο δεύτερος τρόπος είναι για κάποιον που λείπει. Το να δίνεις τιμές, θετικά σχόλια, κομπλιμέντα για κάποιους που λείπουν σημαίνει ότι τους σέβεσαι και ξέρεις να μοιράζεσαι με τους άλλους. Πιθανόν να κάνεις και για εκείνους που είναι παρόν το ίδιο κάποια άλλη στιγμή. Η πέμπτη συνήθεια που πραγματικά θα σε κάνει αξέχαστο σε όλους τους ανθρώπους και θα κερδίσεις εντυπώσεις είναι οι ερωτήσεις. Γιατί με τις ερωτήσεις δείχνει πως ένας άνθρωπος ενδιαφέρεται να ακούσει ή να γνωρίσει τον καινούριο άνθρωπο. Το πρώτο είναι να ξεκινήσεις να κάνεις ερωτήσεις. Εάν δεν κάνεις καθόλου ερωτήσεις, ξεκίνα να κάνεις περισσότερες. Όμως, μην κάνεις σαν μικρό παιδί, αλλά ρώτα. Αν δεν ξέρεις στην αρχή, αντίστρεψε παρόμοια θέματα με εκείνα που σε ρώτησαν οι ίδιοι. Το δεύτερο είναι να κάνεις σωστές ερωτήσεις. Αν στην αρχή δεν παίρνεις αυτό που θέλεις, μην τα παρατάς, αλλά επένδυσε χρόνο και κάνε τις σωστές ερωτήσεις. Ακόμα και μια διαφορετική διατύπωση στην ίδια ερώτηση μπορεί να κάνει τη διαφορά. Σε αυτό το βίντεο είδες 5 συνήθειες για να κερδίσεις εντυπώσεις. Αυτό που θέλω να θυμάσαι είναι πάντα να επενδύσεις λίγο χρόνο και να δώσεις χρόνο μέχρι μια συνήθεια να γίνει η δεύτερη φύση σου. Και όσο τις κάνεις αυτές, σίγουρα θα κερδίσεις εντυπώσεις με λιγότερο κόπο και φυσικά θα περνάς καλύτερα. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια χαρά!